Γεια σας παιδιά, είμαι Electro Gaming GR και σήμερα γυρνάμε το Geometry Dash επεισόδιο 2. Δεν ξέρω αυτό το επεισόδιο μπορεί να γυριστεί σε part, γιατί σήμερα δεν θα παίξουμε τις πίστες, απλά θα φτιάξουμε κάποια level. Θα το ονομάσω όσο εδώ ότι είναι τώρα και το game θέλει στα αγγλικά. Σκάλω το παιχνίδι. Θα ονομάσω τον Παλιού. Κοιτάξτε. Χωρίς να το φτιάξουμε, κοιτάξτε κατευθείαν. Καλά είμαστε. Πρόμιλαμε. Ας πάμε να το φτιάξουμε. Ας αρχίσουμε εδώ. Το κακό είναι ότι όταν φτιάχνεις με πίστα πρέπει να δοκιμάζεις αρκετές φορές για να δεις αν πιάνει. Να κοιτάξτε, ας πούμε εδώ να το κάνεις έτσι. Δεν βγαίνει, βλέπετε. Κοιτάξτε ξανά. Και τώρα να το κάνουμε κάπως ώστε να βγαίνει, καταλάβατε. Να ξαναδοκιμάσουμε. Εδώ μας βάλουμε καρφιά ώστε να μην γίνεται να πέφτουν από κάτω και να μην κάνε. Είναι τίποτα, αυτό είναι εντάξει, είναι μια ειδοποίηση. Ας το δοκιμάσουμε. Μια στιγμή να μην γίνει έτσι. Πώς θα το δοκιμάσουμε. Πιο πέρα. Το ξέρω ότι είναι λίγο σπαστικό αυτό, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Τώρα νομίζω θα βγει. Όχι, ξανά το ίδιο θα βγάλεις. Αυτή είναι η μουσική. Να δω αν θα ταιριάζει. Τώρα φτιάξαμε αυτή. Όπα. No.
Μέχρι στιγμής εδώ θα είναι αυτό το part μας, νομίζω. Θα αφήσω εδώ το βίντεο, λέω. Να κάνετε like και subscribe και στο δικό μου κανάλι, αλλά και στο κανάλι του PC Gamer GR2 και του Σπύρου Θανασακόπουλου. Επίσης θέλω να σας πω ότι όταν γράφετε το όνομά μου, το Electro Gaming GR δεν βγαίνει κατευθείαν, βγαίνει με τη δεύτερη. Καλά, μέχρι την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια σας.